Και πού στηρίζει. Βγάλει τις παντόφλες, ναι. Ρε με τα πόδια. Όχι με τα χέρια. Γιατί για μαλάκι ψάχνετε. Θα φύγει την παντόφλα μέσα. Ρε βγάλει την παντόφλα. Τώρα θα το βρέξει και δεν θα μπορούμε να το πατήσουμε. Θα έχουμε βαθμό δυσκολίας. Σκουλίκι, ναι. Χαλκή, πάρε λίγο δεξιά. Για μαλάκες ψάχνετε. Ελπίζω να το ήθελες. Όχι μόνο, εντάξει. Το θέμα είναι πως βγαίνουν μετά. Τώρα κολύμπα. Σκάσε και κολύμπα είναι αυτό. Γλιστράει. Όχι πολύ. Μην ξαναγυρίσεις πίσω, κολύμπα ρε. Σκάσε και κολύμπα. Όχι, θα σπάσει αυτό ρε. Το κάτω γλιστράει πολύ. Μην κοιτάς το κορμό εμένα, κοιτάξτε το πράγμα. Μπράβο Νίκ. Να δεν τα βλέπεις αυτό. Μπράβο Νίκ. Καμιά φωτογραφία. Να, τραβάμε βίντεο. Τράβησε τη φωτογραφία, Δεν γίνεται τώρα όλα μαζί. Μινάς. Πού να πάει. Μινάς, τι στοίχημα έχεις πει. Η Άννα το πάει. Εκεί θα γλιστρήσω. Εκεί πρέπει να κρατιέμαι. Εκεί θα κατηθείς, εντάξει. Εντάξει, έλα, χαιρετίζουμε κανόνες όπως το φωνάζει. Θανάση, πού πας, εσύ περπατάς σε ένα σκηνή εκεί, θες να περπατήσεις τώρα. Έφτασες εκεί χωρίς να κουμπίσεις χέρι. Χωρίς. Όχι, κοίτα. Ή χωρίς να κουμπίσει χέρι. Εκεί δεν άκουμπησε εκεί η Άννα, δεν άκουμπησε. Τέτοιο ρε. Πρέπει να συνεχίσω Κοίτα να χωρίς πούμε χέρια. μέσα φέρει. Με χέρια. Ο Θανάσης. Και πάει να περπατήσει τώρα. Θα τραβάω βιντεάκι. Θα το βάλεις στο Facebook, δεν είπες έχεις. Κοίτα τώρα, στο δω στην άκρη. Ξεκίνησε. Δεν έπιασα. Ακόμα. Πάει. Τι θα πάρω με αυτό. Να ψαρέψει ένα ψάρι. Πετάλι. Α, η Άννα μας νίκησε. Μπράβο. Έβγε, Κανένας δεν το έχει κάνει. Όχι, μόνο ο Θανάσης. Ο Θανάσης το κάνει με τα Τώρα μέσα πρέπει να κλειστά. βγω και στεγνή. Για να κάνουμε και αυτό. Λοιπόν, τώρα αμόλα στο ποτάμι βουτιά και έβγα έξω. Ωραία παιδιά, αυτό ήθελε να σας κάνει, να σας βουτήξει στο ποτάμι. Να και ο μικρός. Κάτσε γιατί τραβάω βίντεο το σήμερα.